Το λόγο έχει ο κύριος Φλόρος. Καλησπέρα κύριε Μάρτης. Μας είπατε νωρίτερα, στην αρχή της κατάθεσής σας, στο βιογραφικό που μας παραθέσατε, ότι η ευθύνη σας στον ΟΣΕ για αρκετά χρόνια ήταν η ασφάλεια με την έννοια του security, δηλαδή της ασφάλειας από εξωτερικές απειλές, δολιοφθορές, κλοπές. Όχι, αυτό ήταν όσο ήμουν στην Αττικό Μετρό, όταν επέστρεψα το 2010 στο Αττικό Μετρό από τον ΟΣΕ. Στον ΟΣΕ τι κάνατε? Στον ΟΣΕ το 7 μέχρι το 10 ήμουν Γενικός Διευθυντής Υποδομών. Τα θέματα ασφαλείας είναι αρμοδιότητα που υπάγεται απευθείας στο Διευθύνοντα Σύμβουλο. Άρα στα θέματα ασφαλείας εσείς τι ρόλο είχατε? Κανέναν? Ως Γενικός Διευθυντής κανέναν. Μάλιστα. Μας είπατε πως πήρατε εντολή από την αστυνομία για την απομάκρυνση των βαγονιών και την επισκευή της γραμμής. Σωστά. Υπάρχει γραπτός αυτή η εντολή? Όχι, δόθηκε προφορικά στο τμήμα γραμμής. Από ποιον, γνωρίζουμε? Από προσωπικό της αστυνομίας. Συγκεκριμένα δεν γνωρίζω, όχι. Το όνομά του θέλουμε εμείς. Δεν το γνωρίζω, αλλά μπορούμε να ρωτήσουμε και να μάθουμε. Θα το ήθελα αυτό να το ρωτήσετε και να το μάθετε. Από πλευράς ΟΣΕ ποιος έλαβε αυτή την εντολή? Με ποιον ήρθε η επικοινωνία? Το τμήμα γραμμής Λάρισσας μαζί με το τμήμα ηλεκτροκίνησης Λάρισσας. Ωραία, θα θέλαμε να μας γνωστοποιήσετε τα ονόματα όλων των εμπλεκομένων και του αστυνομικού που έδωσε την εντολή. Σας ρώτησε πριν και ο κύριος Καραθρανσόπουλος και μας δώσατε και ένα έγγραφο που λέει εδώ πέρα ότι οι διατάξεις τηλεδιοίκησης δεν συνιστούν εγκατάσταση ασφαλείας. Η τηλεδιοίκηση είναι όμως στην ουσία η απεικόνηση και ο χειρισμός πολλών τοπικών πινάκων μαζί. Σωστά. Τότε μας λέτε ότι η τηλεδιοίκηση δεν είναι εγκατάσταση ασφαλείας, άρα ούτε και ο τοπικός πίνακας είναι, γιατί η τηλεδιοίκηση είναι πολλοί τοπικοί πίνακες μαζί. Όχι. Η τηλεδιοίκηση είναι απεικόνηση τοπικών σταθμών. Οι τοπικοί σταθμοί κατασκευής και προδιαγραφών είναι ΣΥΛ 4, που σημαίνει έχουν την απόλυτη ασφάλεια λειτουργίας, ενώ η τηλεδιοίκηση είναι απεικόνηση. Ως εκ τούτου, επειδή είναι απεικόνηση εγκαταστάσεων που είναι ΣΥΛ 4, είναι ΣΥΛ 0. Μάλιστα. Τους εθνικούς κανόνες ασφαλείας γνωρίζετε? Μάλιστα. Τι λένε αυτοί οι εθνικοί κανόνες πάνω σε αυτό το θέμα? Πάνω σε ποιο θέμα ακριβώς? Πάνω στο θέμα τηλεδιοίκησης ή RTMS, το σύστημα γενικότερα. Έχουν ορισμένες διατάξεις οι οποίες έχουν περιέλθει μέσα στην ενσωμάτωση του Γενικού Κανονισμού Κυκλοφορίας. Τις έχετε αυτές τις διατάξεις του Εθνικού Κανόνα Ασφαλείας? Τις έχω εδώ μαζί μου και έχω και το πότε έχουν ενταχθεί και σε ποιο κεφάλαιο του ΓΚΚ έχουν ενταχθεί. Μπορείτε να μας τις καταθέσετε? Βεβαίως. Πάρα πολύ ωραία. Τους Εθνικούς Κανόνες Ασφαλείας το 2019 υπήρχαν? Δεν το γνωρίζω. Πότε θεσπίστηκαν, γνωρίζετε? Δεν το θυμούμαι αυτή. Ποιος έχει αρμοδιότητα να θεσπίσει τους Εθνικούς Κανόνες Ασφαλείας? Οι εθνικοί κανόνες ασφαλείας, αν δεν κάνω λάθος, θεσπίζονται από υπηρεσία που είναι στο Υπουργείο Μεταφορών. Και, άρα τον αρμόδιο υπουργό, το αρμόδιο Υπουργείο. Δεν ξέρω αν ο Υπουργός είναι απευθείας υπηρεσία, κάποια υπηρεσία. Το λέω με επιφύλαξη. Ξέρω μόνο ότι θεσπίζονται, κοινοποιούνται στους οργανισμούς που τους αφορούν, στη συγκεκριμένη περίπτωση τα κεφάλαια και οι διατάξεις που αφορούν τον σιδηροδρομικό οργανισμό, και μας τα δίνουν για να τα εμπεριλάβουμε μέσα στους κανονισμούς κυκλοφορίας και στο σχέδιο διαχείρισης ασφαλείας. Η ΡΑΣ εμπλέκεται καθόλου στους Εθνικούς Κανόνες Ασφαλείας? Θεωρώ πως ναι. Σε συνεργασία με το Υπουργείο, λοιπόν. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Να συνεχίσω. Απλά μας είπατε ότι δεν γνωρίζετε αν ουσιαστικά δεν γνωρίζετε πότε θεσπίστηκαν αυτοί οι κανονισμοί. Ναι, δεν το έχω μαζί μου αυτή τη στιγμή για να σου το πω με τα βεβαιότητας. Θα θέλαμε, αν το βρείτε και αυτό κάπου, να μας το καταθέσετε και αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν. Και οι εθνικοί κανόνες ασφαλείας ουσιαστικά συμπληρώνουν, καλύπτουν κάποια κενά. Ναι, είναι σε κάποια σημεία που έρχονται και είτε από Ευρώπη είτε εδώ από το ελληνικό κράτος, δίνουν συγκεκριμένες οδηγίες, οι οποίες πρέπει να λάβουν υπόψη οι οργανισμοί και να τις ενσωματώσουν μέσα στο αντίστοιχο κανονιστικό πλαίσιο που έχουν. Πολύ ωραία.
Οπότε περιμένουμε να μας καταθέσετε τους κανόνες ασφαλείας και αν βρείτε το πότε θεσπίστηκαν αυτοί. Πάμε λίγο να μας πείτε, αν γνωρίζετε, ποιος είναι ο υπεύθυνος διαχείρισης ασφαλείας της Hellenic Train. Αν γνωρίζετε. Όχι, δεν το γνωρίζω. Δεν γνωρίζετε. Γνωρίζετε αν ο υπεύθυνος διαχείρισης ασφαλείας της Hellenic Train ασχολείται αποκλειστικά με τη διαχείριση ασφαλείας ή η ασφάλεια δεν είναι μέρος των καθηκόντων του. Αν το γνωρίζετε. Δεν γνωρίζω τη δομή και τα καθήκοντα τα οποία υπάρχουν σε ορισμένα άτομα μέσα στην Hellenic Train. Ωραία. Εγώ το ρωτάω αν γνωρίζετε όσο στα πλαίσια επικοινωνίας περισσότερο. Σε επικοινωνίας μιλάω με άτομα τα οποία έχουν τη λειτουργία και για κάποια οικονομικά στοιχεία. Πολύ ωραία. Είχε γίνει πριν το δυστύχημα γραπτή εκτίμηση κινδύνου, το risk assessment ουσιαστικά, από την εταιρεία που να εμπεριέχει τους ακόλουθους κινδύνους, όπως λειτουργία χωρίς τη λειτουργία συστημάτων, τηλεδιοίκηση, φωτοσήμανσης επικοινωνίας, σύγκρουση αμαξοστοχιών, έκρηξη από πυρκαγιά, έκρηξη πυρκαγιά ουσιαστικά από εύλεκτα υλικά επιμηχανών, βαγονιών και εμπορευμάτων και φόρτωση μη δηλωθέντων φορτίων. Για δύο από αυτά που αναφέρατε, όπως με τοπική σύγκρουση σειρμών και άλλο ένα, φόρτωση μη δηλωθέντων. Ότι... Ορίστε. Έκρηξη πυρκαγιάς. Όχι, το έκρηξη λειτουργία δεν χωρίς ήταν... λειτουργία συστημάτων. Αυτά υπήρχαν μέσα στο risk assessment, υπάρχουν και έχουν κατηγοριοποιηθεί ανάλογα με την σοβαρότητά τους και έχει βγει γι' αυτό συγκεκριμένες, όχι εντολές, συγκεκριμένες ενέργειες. Γιατί το ρωτάω αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ κρίσιμο, γιατί ένα σύστημα διαχείρισης ασφαλείας, το safety management ουσιαστικά, εδράζεται σε αυτή τη διαδικασία και τα αντίστοιχα έγγραφα που την συνοδεύουν. Είναι το α και το ω του συστήματος, όπως λέμε. Σας ανέφερε ο κύριος Βρετός πιο πριν για το βιντεοληπτικό υλικό. Μας είπατε ότι δεν υπάρχει αυτό το βιντεοληπτικό υλικό. Υπεύθυνος επεξεργασίας, όπως ορίζεται βάσει του Προεδρικού Διατάγματος 75 του 2020. Ποιος ήταν? Η ιδιωτική εταιρεία η οποία έχει την ευθύνη για το σύστημα αυτό. Πώς? Μπορείτε να μας καταθέσετε και όλα τα αιτήματα που είχαν γίνει για άλλα περιστατικά από τον εισαγγελέα έχουν παραπευθεί απευθείας στην εταιρεία αυτή, η οποία και του χορηγεί τα στοιχεία. Ποια εταιρεία είναι αυτή? Interstar. Interstar. Μάλιστα. Μας είπατε πριν ότι οι ανησυχίες του ΟΣΕ σχετικά με την ασφάλεια των επιβατών ήταν στραμμένοι μόνο στα τμήματα με μονή γραμμή. Όχι βέβαια, ήταν σε αυτά κυρίως. Αλλά όλη τη γραμμή πάντα την εξετάζουμε. Έχουμε αυτό το καταγραφικό μηχάνημα το οποίο καταγράφει μία φορά κάθε έτος, εμείς το κάνουμε και ένα εξάμηνο, την κατάσταση της γραμμής και βάσει των αποτελεσμάτων γίνονται οι αναθέσεις και οι εργολαβίες συντήρησης. Υπάρχει καταγραφή, αυτά γίνονται με κάποιες νόρμες και κάποιες στάνταρ. Ελέγχεται η γραμμή και είμαστε υποχρεωμένοι και στη δήλωση δικτύου που κάνουμε και είναι σε ευρωπαϊκό site να κάνουμε συγκεκριμένες ενέργειες. Αυτή τη στιγμή ποια είναι η κατάσταση που επικρατεί στο σταθμό της Λάρισσας? Από σταθμάρχες, από θέμα επικοινωνίας, αν κάποιος επιβλέπει? Υπάρχουν δύο σταθμάρχες στην πρωινή, δύο στην απογευματινή, ένα στη νυχτερινή βάρδια. Εξακολουθεί δηλαδή να υφίσταται ένα στη νυχτερινή? Στο σταθμό, μάλιστα. Στο σταθμό της Λάρισσας, στο σταθμαρχείο, και υπάρχει και ένας τηλεδιοικητής, γιατί πια η τηλεδίκηση στη Λάρισσα που έβλεπε από τη βόρεια έξοδο του Δομοκού μέχρι το πλατή, τώρα βλέπει από τον Μεζούρλο μέχρι και το πλατή, έχει τηλεδιοικητή σε 24ωρη βάρδια. Από θέμα επικοινωνίας? Από θέμα επικοινωνίας έχουν ελεγχθεί όλες οι επικοινωνίες με το σύστημα που είναι ενεργό, το VHF, και γίνονται τεστ σε τακτά χρονικά διαστήματα για να βλέπουμε πως υπάρχει απώλεια ραδιοεπικοινωνίας. Έχουμε ραδιοεπικοινωνίες στη Σύραγγα, Τεμπών και Πλαταμόνα.
Μέσω του GSMR. Ορίστε. Μέσω του GSMR. Μέσω VHF και το GSMR μέσα έχει δοκιμαστεί και λειτουργεί. Άρα και είναι πλέον σε λειτουργία και σε όλη το τη GSMR. διαδρομή. Το ρωτάω αυτό ξανά γιατί προσπαθώ να το καταλάβω πριν που το ρώτησε η κυρία Πέρκα. Για το GSMR λειτουργεί τελικά? Το GSMR, όταν είναι ανοιγμένες οι συσκευές μέσα στους σειρμούς, λειτουργεί κανονικά. Παίρνουν σήμα, επικοινωνούν, μιλάνε. Τώρα αν δεν έχουν συσκευή, αυτό είναι άλλο θέμα. Δεν φταίει η λειτουργία του συστήματος. Το θέμα είναι ποιος προμηθεύει τις συσκευές και αν αυτές έπρεπε να υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι θέμα GeoSE με Hellenic Train να το λύσουν. Βλέπετε, όλο αυτό δυστυχώς, αυτό που μας είπατε ακριβώς τώρα, είναι θέμα του ενός. Είναι θέμα του αλουνού. Να πετάμε ένα μπαλάκι αριστερά-δεξιά. Έχετε δίκιο. Είναι η πολυδιάσπαση αυτή. Είναι τα προβλήματα που προέκυψαν δυστυχώς από αυτή τη διάσπαση. Ναι. Και πρέπει αυτή τη στιγμή όλος ο οργανισμός, για μένα, προσωπική μου άποψη, να ενωθεί. Δεν γίνεται να συνεχίζει αυτό το πράγμα. Φταίει ο ένας είναι ο άλλος. Φεύγει από μένα το μπαλάκι, δεν ασχολούμαι, δεν ξέρω τι κάνει ο άλλος. Δεν θα διαφωνήσω μαζί σας. Και έχει να κάνει ουσιαστικά με θυγατρικές του ΟΣΕ όμως. Εκεί είναι που εξοργιζόμαστε λίγο περισσότερο. Η Hellenic Train δεν είναι θυγατρική του ΟΣΕ. Λέω για GeoSE και. GeoSE, ERGOSE και ΟΣΕ είναι θυγατρικές. Η Hellenic Train πλέον είναι συνέτερος, ας το πούμε. Είναι ιδιωτική εταιρεία η οποία έχει την ευθύνη. Έχει την ευθύνη όχι μόνο της επιβατικής και εμπορικής εκμετάλλευσης, αλλά έχει και τη συντήρηση των σειρμών, γιατί όλα τα μηχανοστάσια ανήκουν πια στην Hellenic Train. Μάλιστα. Μας είπατε δυστυχώς πριν, και σας άκουγα πολύ προσεκτικά, ότι δεν σας πέρασε από το μυαλό μέσα από 300 κάμερες που επιτηρούν το σύστημα ουσιαστικά και το παρακολουθούν, να κρατήσετε βιντεοληπτικό υλικό. Και γιατί στέκομαι σε αυτό? Αφού είπαμε όλοι και εδώ πέρα μέσα λίγο πολύ και έχουμε ακούσει κατά καιρούς κάποιες προσωπικές ιστορίες, μια δική μου προσωπική ιστορία, και επειδή το επάγγελμά μου παλαιότερα σχετίζεται και με τα βενζινάδικα τα τελευταία 3,5 χρόνια, συγκεκριμένα εργαζόμουν σε τεράστια πολυεθνική εταιρεία στον χώρο της Ελλάδας με συγκεκριμένο αντικείμενο ενασχόλησης στο εισρωό νεκρών, οπότε ξέρω πάρα πολύ καλά τι συμβαίνει στην προκειμένη περίπτωση και εκεί που θέλω να ρωτήσω. Μετά μάλλον από ένα δικό μου συμβάν ατύχημα που συνέβη, το οποίο ένα αυτοκίνητο πέρασε πάνω από μια ανθρωποθυρίδα στην οποία εγώ εργαζόμουν μέσα και κόντεψε να με κόψει τα δύο, η εταιρεία ζήτησε όλο το βιντεοληπτικό υλικό την ίδια στιγμή. Και εσείς μας λέτε μετά από μια σύγκρουση δύο τρένων που κινούνταν στον ίδιο σειρμό αντίθετα, με απολογισμό 57 νεκρούς, 180 τραυματίες, δεν σκεφτήκατε να ζητήσετε βιντεοληπτικό υλικό. Και δεν θέλω να σταθώ τόσο στην έκρηξη στο μανιτάρι. Δεν θέλω να σταθώ τόσο σε αυτό που είπατε πριν, ότι δεν σας πέρασε από το μυαλό ότι ένα βίντεο που θα δείχνει το σταθμό που επιβιβάζονται οι επιβάτες θα μπορούσε να βοηθήσει. Θα σταθώ στο γεγονός ότι από αυτό το βίντεο θα μπορούσαμε να δούμε τι είχε πάνω του το εμπορικό τρένο στις πρώτα 3 βαγόνια. Γιατί στην εμπορική αυτή άμαξοστοιχεία τα πρώτα 3 βαγόνια ήταν ανοιχτού τύπου, σωστά? Τύπου flatbed. Πάρα πολύ ωραία. Στα τύπου flatbed λοιπόν πληρούνται οι κατάλληλες προϋποθέσεις για να τοποθετηθούν παλετοδεξαμενές τύπου IBC, όπως αυτές εδώ πέρα που βλέπετε, και θα προσκομίσω και στα πρακτικά. Αυτές λοιπόν οι παλέτες, επειδή δεν μπαίνουν σε κοντέινερ, άρα δεν χρειάζεται να σφραγιστούν και να καταγραφούν. Θα μπορούσαν να τοποθετηθούν πάρα πολύ όμορφα και να δεθούν πάνω στα πρώτα 3 βαγόνια, και αυτή τη στιγμή, εξαιτίας της απώλειας ουσιαστικά του βιντεοληπτικού υλικού, δεν έχουμε εικόνα από το τι είχε η εμπορική αμαξοστοιχεία στα πρώτα 3 βαγόνια. Και αν είχε επάνω φορτωμένα τέτοιες παλαιτοδεξαμενές που περιείχαν το ξυλόλαιο, που βρέθηκε στην περιοχή και μετά από μήνες δεν βρίσκεται τίποτα αποδείγματα στην περιοχή, που σημαίνει ότι ήταν κάτι που συνέβη εκείνη τη στιγμή από κάποιο τρένο που τα κουβαλούσε, και δεν είναι απομόλυνση περιβάλλοντος, γιατί γνωρίζω πάρα πολύ καλά, όπως σας είπα και από την επαγγελματική μου εμπειρία νωρίτερα, όταν μία δεξαμενή σε ένα βενζινάδικο υπόγεια ήρχε διαρροή, μετά προκαλούταν και μόλυνση του περιβάλλοντος και το υγρό στοιχείο, το καύσιμο, παρέμενε στην περιοχή για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα και υπήρχαν από το κράτος οι ανάλογες κυρώσεις. Και αυτή τη στιγμή
Δυστυχώς δεν έχουμε μια πάρα πολύ σημαντική πληροφορία για να ξέρουμε τι ακριβώς έχει συμβεί στα βαγόνια και το πώς προκλήθηκε αυτή η έκρηξη. Μας είπατε πριν, 9 χρονών βρισκόσασταν σε σιδηροδρομικό δυστύχημα 15 Σεπτέμβρη του 68, το 69, με απολογισμό 40 νεκρούς. Μάλιστα. Σε ποια περιοχή συνέβη αυτό? Στο Δερβένι. Στο Δερβένι. Δηλαδή μιλάμε για το συμβάν που έγινε στις 30 Σεπτέμβρη και όχι στις 15. Πιθανόν να είναι τότε. Και αφορούσε επί Γεωργίου Παπαδόπουλου το δημοψήφισμα. Σωστά. Που είχε γίνει. Σωστά. Μάλιστα. Δευτέρα μεσημέρι έγινε το δυστύχημα. Απλά δεν θυμάμαι την ημερομηνία καλά. Έχουν περάσει αρκετά χρόνια. Το καταλαβαίνω. Και αφορούσε τις αμαξοστοιχίες 304 και 306. Σωστά. Που η 306 προσέκρουσε στην 304. Γιατί και δεν είχε καταγραφεί κάποιο, επειδή κάθισα και το ψάξα. Αν ήθελα να επιβεβαιώσω κι εγώ, αν αναφέρεστε σε αυτό το συμβάν, διότι το αμέσως επόμενο συμβάν ήταν στο Δοξαρά, το 72. Ιανουάριο του 72. Και μετά από λίγο, τότε μετά το συμβάν αυτό, μπήκανε και τα ραδιοτηλέφωνα στο σιδηροδρομικό. Γιατί δεν υπήρχε και επικοινωνία. Ναι. Σας άκουσα πριν επίσης με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή να μας μιλάτε για ένα συμβάν που συνέβη στο Σαντιάγο ντε Κομποστέλα στην Ισπανία, τέλος πάντων. Αρχικά θέλω να γίνει γνωστό εδώ πέρα μέσα ότι όλα τα συμβάντα, όλα τα δυστυχήματα δεν είναι τα ίδια. Δεν μπορούμε διαρκώς να συγκρίνουμε συμβάν που έχει γίνει σε μια περιοχή με το συμβάν που έγινε στον Ντεμπόν. Τα αίτια του δυστυχήματος στο συμβάν του Σαντιάγο τα γνωρίζετε ποια ήταν? Ναι, από την έκθεση που είχε συνταχθεί είναι ότι ήταν εκτός, είχε βγει από σύραγγα, είχε βγει εκτός από σύστημα RTMS που υπήρχε και στο τρένο υπήρχε μόνο σύστημα ηχητικής προειδοποίησης για υπέρβαση ορίου ταχύτητος του μηχανοδηγού. Ξέρετε, αυτό που μας λέτε όμως δεν είναι αλήθεια, γιατί παρότι υπήρχε σύστημα RTMS, υπήρχε στη ράγα υψηλής κυκλοφορίας. Το ατύχημα συνέβη σε συμβατική γραμμή, άρα ράγα χαμηλής ταχύτητας, όπου είχε το παλαιότερο σύστημα, το ASFA. Αυτή είναι μια πολύ σημαντική διαφορά. Το EFSA είναι σύστημα το οποίο ASFA δίνει ηχητική προειδοποίηση στο μηχανοδηγό και δεν τον ελέγχει από πλευράς ορίων ταχύτητος. Εκεί όμως, λοιπόν, αποδίδεται κυρίως, όπως είπαμε, σε λάθος του οδηγού, που είχε υπερβεί. Έτσι είναι τα συμπεράσματα που έχουν βγει. Στα Τέμπη γνωρίζετε τη διαφορά με το συμβάν του Σαντιάγο? Καταρχάς το συμβάν του Σαντιέγκο είναι με μία μεμονωμένη αμαξοστοιχεία. Έτσι. Σωστά. Δεν υπήρξε σύγκρουση λοιπόν. Δεν υπήρξε σύγκρουση, δεν υπήρχε να περάσει σε άλλη γραμμή, δεν έχει καμία ομοιότητα το ένα με το άλλο. Πάρα πολύ ωραία, γιατί το ρωτάω αυτό και το αναφέρω, το επαναφέρω ουσιαστικά, γιατί το έφερε ο κύριος Τσαβδαρίδης και μου κάνει φοβερή εντύπωση, γιατί είχαμε επί 2-3 επιτροπές να ακούμε για το συμβάν στη Βαβαρία, που μόλις έθεσα ουσιαστικά τα δεδομένα πως έχουν, σταμάτησε να έρχεται αυτό το θέμα και τώρα ανακαλύψαμε ένα άλλο συμβάν που είναι του Σαντιάγο. Το συμβάν αυτό στην Ισπανία. Το ανέφερα ως ένα δείγμα της κάποιας εμπειρίας μου σε διερεύνηση τέτοιων παρόμοιων περιστατικών. Απλώς εκεί, επειδή θέλουν να θίξουν πάλι το ανθρώπινο λάθος, η διαφορά με τα Τέμπη είναι ότι αφορά συνδυασμό λειτουργικών ελλείψεων, ζητημάτων ανθρωπίνου δυναμικού και αστοχιών τεχνολογικού εξοπλισμού και υποδεικνύοντας συστημικές βλάβες και όχι ένα ατομικό ανθρώπινο λάθος. Όπως επίσης στα Τέμπη υπήρξε χρόνια αποτυχία της εγκατάστασης του ERTMS και του ETCS και άλλων τεχνολογιών ασφαλείας που χρηματοδοτήθηκαν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην έρευνα που επικεντρώθηκε για τις ενέργειες του οδηγού στο Σαντιάγο, θυμάστε το πόρισμα ποιο ήτανε? Όχι, δεν το θυμάμαι. Δεν υπήρξε προβληματισμός για τα ευρύτερα συστήματα ασφαλείας και διαχείρισης των σιδηροδρόμων. Στα Τέμπη έχουμε να κάνουμε σε συστημική αποτυχία εγκατάστασης τεχνολογικής ασφάλειας για χρόνια. Το θέμα της πυρκαγιάς στο Σαντιάγο, γνωρίζετε πώς προκλήθηκε? Δεν είχε αναφερθεί στο πόρισμα. Πώς? Νομίζω είχε αναφερθεί ότι ήταν από τον μετασχηματιστή της μηχανής στο θάλαμο έλξης. Δεν ήταν από αυτό. Η φωτιά που προκλήθηκε στο Σαντιάγο προκλήθηκε
βάσει επίσημης ενημέρωσης που έψαξα και πριν λίγο, από διαρροή καυσίμου, diesel. Ήταν η μία από τις... Και πήρε αργότερα φωτιά, όχι κατά τη σύγκρουση. Ήταν από τις μία εκδοχές, διότι ο σειρμός αυτός ήταν υβριδικός, ήταν ηλεκτροκινούμενος σε γραμμή υψηλών ταχυτήτων με ρεύμα και διζελοκίνητος γραμμές που δεν είχε ηλεκτροκίνηση, ήταν χαμηλότερες ταχύτητες. Αλλά μέσα στο πόρισμα ήταν σαφής η νήξη ότι το ντίζελ, το πετρέλαιο, δεν παίρνει φωτιά σε θερμοκρασίες συνηθισμένου περιβάλλοντος. Άρα η διερεύνηση που έγινε ήταν ότι προκλήθηκαν σφινθήρες λόγω ηλεκτρικών εκενώσεων που είχε το τρένο και από εκεί έγινε ανάφλεξη του ντίζελ. Αυτό ακριβώς. Στην προκειμένη είχαμε λοιπόν το βίντεο που λείπει και θα μας έλυνε πάρα πολύ τα χέρια ώστε να ανακαλύψουμε και τι ακριβώς κουβαλούσε η εμπορική αμαξοστοιχεία 63503. Συνεπώς, στο συμβάν του Σαντιάγο δεν διαπιστώθηκε σφάλμα στα ίδια συστήματα ασφαλείας, ενώ στη δική μας περίπτωση στα Τέμπη αναδείχθηκε η ανάγκη για άμεσο εξυγχρονισμό του σιδηροδρόμου, συμπεριλαμβανόμενης της εκπαίδευσης και μεταθέσεων του προσωπικού, και επισήμανε ένα ευρύτερο φάσμα συστημικών ζητημάτων που απαιτούν ολοκληρωμένες μεταρρυθμίσεις. Ως προς τα υπόλοιπα, δυστυχώς, επειδή άκουσα πάρα πολλά κι εγώ εδώ πέρα ψεύδι, συντάσσομαι με την πρόταση του κυρίου Βρετού περί παραπομπής του μάρτυρα για ψευδορκία, όπως συνέβη και με τον κύριο Καποτόρτο, και ζητώ προσωπικά από εσάς, γιατί μας είπατε και στην αρχή ότι δεν γνωρίζετε πάρα πολλά πράγματα, ενώ είστε περίπου ένα χρόνο στην θέση του Διευθύνοντα Συμβούλου της ΟΣΕ και άλλο ένα χρόνο πριν ήσασταν 11 μήνες, αν δεν κάνω λάθος, σε θέσεις ευθύνης. Ζητώ προσωπικά και από εσάς, προς ένδειξη σεβασμού και στις οικογένειες των 57 νεκρών και θυμάτων και επιζήσαντων, την παραίτησή σας από αυτή τη θέση. Ευχαριστώ.